Γεια σας. Σας άρεσε αλήθεια ο αγώνας κυπέλου? Σκατά ήτανε. Γιατί το λέτε αυτό, κύριε? Οι παίκτες έτρεγαν ασταμάτητα πάνω κάτω. 6 γκολ μπήκαν. Μια χαρά αγώνας ήταν. Άσε μας ρε φιόκα. Αγώνας ήταν αυτός. Ούτε ένα ρουθούνι δεν άνοιξε. Δεν μπορώ να καταλάβω, δηλαδή. Πρέπει να ανοίξουν ρουθούνια για να είναι καλός ένας αγώνας, κύριε. Βέβαια ρε, το ρωτάς. Βέβαια. Ποιος το λέει αυτό, δηλαδή, κύριε? Όλοι το λένε ρε, όλοι το λένε. Και ο Κώστας ο Μεντεσές το λέει, και ο Κούλης ο Μαχαίρας, και ο Τσίπλος ο Γιαταγάνας, ο Μίλτος ο Σβέλτος, μέχρι και ο Πάπης ο Σουγιάς το λέει. Εγώ ξέρω, κύριε, άλλους τόσους που λένε ότι ένας αγώνας είναι καλός όταν δεν γίνονται επεισόδια. Και ποιοι είναι αυτοί ρε? Ο Κότσος ο Στεφανόπουλος, ο Βάγκος ο Βενιζέλος, ο Τζόρτζης ο Φλωρίδης, μέχρι και ο Βίκος ο Μητρόπουλος το είπε. Τι? Άντε κάνε μας τη χάρη τώρα ρε με τους τζιτζιφιόκους. Το ποδόσφαιρο για να πάει μπροστά θέλει αίμα ρε, τα ακούς αίμα και υδρότα. Γι' αυτό το λένε ποδοσφαιρικό αγώνα. Αλλιώς δεν το λέγανε ποδοσφαιρικό τσάι. Ας το διάλο όλοι. Καταστρέψατε ένα θεσμό. Τίποτα δεν σέβεστε. Αλήτες. Αλήτες. Γαμώτη.